16 χρονών κορούες βιάζαντες, 14 χρονών κορούες βιάζαντες. Τον παπάν έκαναν του πολλά βασάνα του έκαναν. Εκρούζαν του τα γένια του με το τσιγάρο και εκρούζαν του και το δέρμα του μαζί. Εδίσαν του τα χέρια του και τα πόδια του και κολοσύρναν του. Νομίζαμε ότι ήταν να γυρίσουμε, δεν ξέραμε ότι ήταν να πάμε και να κάνουμε 50 χρόνια και να μην ξαναγυρίσουμε. Και αναστέναξα, έκανα έτσι. Και όπως έκανα εγώ, έκαμε το μωρό. Όλα τα χρόνια περίμενα του, όλα τα χρόνια. Ελά, άι φανούδε μου και φανερός σου, άι φανούδε μου και φανερός σου. Και τον όνειρο, και άρχισα τον άντρα μου. Είδες το μωρό μας, έτσι κάθε φορά. Απαναγιά μου. Είμαι η Ειρήνη Γαβριήλ Αφαντίτη από το Παλαίγυθρο. Ο πατέρας μου ήταν ο Στέλιος Γαβριήλ Αφαντίτης από την Αφάνια. Η μητέρα μου ήταν η Χριστάλλα Αφαντίτη Μαρκαντώνη από το Παλαίγυθρο. Από το γένος Παπά Βαρνάβα. Είμαστε 7 αδερφές. Είμαστε πάρα πολλά αγαπημένες αδερφές. Η Λουκία είναι η μητέρα του ηγούμενου, του επιφάνιου μας, που είναι ηγούμενος του Μαχαιρά. Η Νιώβη, αυτές που τις ξέρουν πιο πολλά, η Νιώβη είναι η γυναίκα του Νίκου του Νικολαίδη, του θεολόγου. Η μητέρα μου ήταν πολύ δραστήρια γυναίκα, χάρη σε εκείνη έγιναμε ό,τι έγιναμε. Ήθελε να μας σπουδάσει ο παπάς μου. Δεν είναι πολύ ήθελε, επειδή ένα μεροκάμα τον έπαιρνε, δούλευε στα δημόσια έργα στη Λευκοσία, δεν έπαιρνε μεγάλο μεροκάμα τον και πώς ήταν να είμαστε τόσα παιδιά, πώς να μας σπουδάσει. Όμως η μαμά μου επέμενε και σπουδάσαμε όλες, πήγαμε έναν ανώτερο σχολείο και μετά βρήκαμε και καλές δουλειές όλες μας. Το χωριό μας ήταν πάρα πολύ καλό χωριό, ήταν πολύ προοδευτικοί άνθρωποι, ήταν μεικτό χωριό. Είμαστε 1.100 κάτοικοι Ελληνοκύπριοι και 250 περίπου Τούρκοι που έμεναν σε ξεχωριστή συνοικία οι Τούρκοι. Ήταν στη δυτική πλευρά του χωριού οι Τούρκοι. Αλλά περνούσαν πάρα πολύ αγαπημένοι Τουρκοκύπριοι και Ελληνοκύπριοι. Οι Τουρκοκύπριοι όλη μέρα ήταν μέσα στα καφενεία τους Ελληνοκύπριους. Οι δικοί μας πήγαιναν στα καφενεία τους. Αν είχαν γάμον οι Τουρκοκύπριοι, πήγαιναν οι δικοί μας στους γάμους. Ακόμα και κουμπάρι έμπαιναν στους Τούρκους. Έρχονταν από εδώ οι Τούρκοι να πιούν το ποτό τους, να διασκεδάσουν, μαζί να σπείρουν τα χωράφια τους, να τα καλλιεργήσουν. Περνούσαμε πολύ αγαπημένοι. Το 1963 όμως, κατόπιν παρότρησης της TMT, σηκωθήκαν οι Τουρκοκύπριοι και φύγαν από το χωριό. Θέλουν να κάνουν δικό τους κράτος. Και γι' αυτό θέλουν να ξεχωρίσουν, να πάνε στα αμιγώς τουρκικά χωριά. Δεν ήθελαν να μαζί με τους Ελληνοκύπριους. Και σηκωστήκαν και φύγαν. Και όπως μας είπαν, εμείς είμαστε μικρές βέβαια των Γεροντζίνων, είχαν ποτούντες κρεμάλες μες στα σπίτια τους που ήταν να μας κρεμάσουν οι Τουρκοκύπριοι. Εφύγαν όλοι. Μόνο μια Τουρκοκύπρια έμεινε που δεν την ενόχλαν κανένας. Ήταν στο σπίτι της η γυναίκα. Κανένας δεν την ενοχλούσε. Φύγαν όλοι και ερχόνταν όμως. Είχε μερικούς που ερχόνταν πάλι και καλλιεργούσαν τα χωράφια μαζί και ξέρω εγώ, χάσαν ας πούμε τόσο τη φιλία τους. Είχα ένα θείο που έξερε τα τουρκικά άπτεστα και ήταν πάρα πολλά φίλος με τους Τούρκους. Χάρη στο θείο μου τούτον εγκλειτώσαν 2 ξαδέρφια μου. Πιάσαν τους οι Τούρκοι και πήραν τους στην Τουρκία και ύστερα ελευθερώσαν τους επειδή ήταν θείος τους ο Νίκος. Κατάλαβες, ερωτήσαν τους και είπαν, ναι, ο Νίκος, τι σας είναι ο Νίκος, είπαν τους, είμαι θείος μας και ελευθερώσαν τους για χάρη του θείου μας. Τόσο αγαπητός ήταν στους Τούρκους. Ναι, το λοιπόν, εμείς δεν είχαμε, αν ρωτάς για μας, για την οικογένειά μου, δεν είχαμε κανένα πρόβλημα με Τουρκοκύπριους. Η μάμα μου, είχαμε μια οικογένεια που έμεινε μες στο μαχαλάν των χριστιανών.
η μια Τούρκισσα με τα παιδιά της. Και έλειπε μια με την Νιώβη μας, η Νιώβη του Νικολαίδη, θύλασε το τουρκούιν η μάμα μου, που θύλαζε την Νιώβη μας. Και λέει ότι ήταν ομογάλακτη, δηλαδή ήταν αδέρφια. Και λέει της ο παπάς μας, και μέσα στους Τούρκους να βρεθείς, και όπου και να βρεθείς, και έναν Τζίνος θα σε ελευθερώσει, θα σε γλιτώσει. Ήταν αδέρφια. Εκείνοι δεν πιστεύουν το αίμα, αλλά το γάλα. Επειδή φυλάσσασαι μαζί, ήταν ομογάλακτοι αδερφοί. Ναι, το λοιπόν. Αλλά ύστερα εκείνοι τόσο εφλτήσαν είχε πάνω της, τώρα που ανοίξαν τα οδοφράγματα, να φύγετε, να μην έρχεστε στο χορκό. Τώρα είναι δικό μας το χορκό, ελάλεν τους. Η Τούρκισσα, εκείνη, η μάνα. Ναι. Είχα πολύ λύσα. Δεν το περιμέναμε ότι ήταν να έχουν τόση λύση. Δηλαδή και εκείνοι που ήταν της TMT. Όχι απλοί Τουρκοκύπροι. Απλοί Τουρκοκύπροι ήταν καλοί. Περνούσαμε καλά. 20 Ιουλίου, ήταν Σάββατο νομίζω. Πιέναμε δουλειά και Σάββατο. Σηκώστηκα εγώ, πήγα από εκεί στη μάμα μου. Άμα είναι που γίνεται, παίζουν οι Συρίοι. Δεν ξέρω κόρη μου. Ευκήγαμε έξω στους δρόμους, ήρθαν οι Τούρκοι. Το λοιπόν. Δεν ήρθαν αμέσως εμάς οι Τούρκοι. 20 του Ιούλη, εμάς 14 του Αυγούστου που ήρθασαι. Πιάνε την Κερίνια 20 του Ιούλη. Εμείς είμαστε καλά. Και εγώ λάλλου. Και λαλούσα μου και μέναν και άλλα πλάσματα. Δεν να σας πιάουν εσάς. Εσείς να κόψετε έξω. Με κόψαμε έξω με τίποτε. Πιάνω και πάνω ύστερα από μας. Αφού εκείνη είναι και χειρία και προχωρούσαν και πιάνα χορκά. 14 Αυγούστου, λέω σου, βουρούσαν οι στρατιώτες μες στις γειτονιές και φωνάζαν του κόσμου. Φύγετε, έρχονται οι Τούρκοι. Φύγετε, έσπασε ο κλειός της μια μιλιάς και έρχονται οι Τούρκοι, φωνάζασαι. Μπήκαμε άλλοι ποτσί μες στο αυτοκίνητο, μες του παπά του Επιφάνιου και άλλοι μες στο δικό μας και καταλήξαμε στην Άσια. Φύγαμε με το αυτοκίνητο, κλάμα μες στον δρόμο που φεύγαμε. Νομίζαμε ότι ήταν να γυρίσουμε, δεν ξέραμε ότι ήταν να πάμε και να κάνουμε 50 χρόνια και να μην ξαναγυρίσουμε. Και είχαμε και μια γιαγιά αντιφτωχή, είναι και μόνη της η γιαγιά μας. Μέσα σε ένα σπίτι της θείας μου, η θεία μου ήταν στην Αγγλία και μάνα μου και βούραμε στον δρόμο η φτωχή και δεν την έπιαμε να την πάρουμε. Και ύστερα χτυπήσαν τις οι Τούρκοι. Δεν θέλαν λεφτά από την Κοτσάκαρη. Πού τα ήβρεν τα λεφτά η καημένη Κοτσάκαρη. Και έχασε η γιαγιά. Η φτώση που το φόντισε. Όχι έχασε, ας πούμε έτσι, αλλά έτσι έπαθε ψυχολογικά, δεν ήταν καλά. Και έκαμε εγκλωβισμένη πολύ καιρό. Το λοιπόν, πήγαμε σε ένα σπίτι μιας θείας του άντρα μου. Και μια ξαδέρφη μου με τον άντρα της, με τη μάμα της και με τα μωρά της. Και κάτσαμε εκεί μέσα. Εντάξει, μπήκασαν οι Τούρκοι και μες στην Άσια. Και με κόψαμε μέσα πλέον. Και λέω σου, η αδερφή μου κράτησε το μωρό των 40 ημερών και κρύφτηκε κάτω από τη μαξιλάρα. Δεν ξεκίναν το αυτοκίνητό μας. Επειδή να το ξεκινήσει να φύγουμε, δεν ξεκίνα. Και κόψε και ο καημένος ο παπάς στο Επιφάνιο. Ναι. Και έμεινε που κάτω από τη μαξιλάρα του αυτοκινήτου και οι Τούρκοι με τα τάγκ και πυροβολούσαν στον αέρα βέβαια. Και μέσα εκεί που έμειναμε στην Άσια, έκαναμε εγκλωβισμένοι 10 μέρες. Πόσες που έκαναμε. Ήρθαν οι Τούρκοι, άνοιξαν. Χορκανή του άντρα μου που ήταν. Αφαντήτης ο άντρας μου που είναι. Και έπιασαν τους και τους τρεις τους άντρες. Εμείς επειδή, ξέρεις, επαγορίζαμε, έκαναμε μετά όσον και πιάνουν τους και φύγαν εκείνοι, φύγαμε από το σπίτι. Φύγαμε από το σπίτι διότι ήταν να ξανάρθουν και να μας παρενοχλήσουν κιόλας, δεν και μόνο να μας ενάρθουν. Και πήγαμε σε ένα σπίτι, ούτε ξέραμε που πιέναμε, αφού ξέραμε την Άσια, δεν την ξέραμε. Αλλά καθοδηγήσαν μας άλλοι και πήγαμε, ήταν Αμερικανός υπήκοος τούτος και βάλαν την Αμερικάνικη τη σημαία μπας στο σπίτι του. Και βάλασε μια σκάλα, πόξο, ξύλινη, και ανεβήκαμε τη σκάλα και τείχος ψηλός και κατεβήκαμε από εκεί στο σπίτι. Και μέσα είχε πάρα πολύ κόσμο. Δεν είμαστε μόνο εμείς που πήγαμε. Το λοιπόν, έκαναμε και μέσα εκεί πόσες ημέρες. Ύστερα φύγαν μας που και μέσα, πήραν μας άλλο σπίτι. Μετακινούσαν μας. Εντάξει.
μας ενοχλούσαν όμως, να είμαστε ειλικρινείς, ενώ ορισμένους ζητούσα. Ζητούσαν το Σαμψόν, ας πούμε, Σαμψόν και Λιόρτου, ήρθε ο Σαμψόν, ελαλούσασι. Ναι, γρήβα, ελαλούσασι, οι Τούρκοι. Αλλά τους άλλους δεν τους ενοχλούσαν. Πολλούς άντρες όμως πιάνναν τους και παίρναν τους. Και κοπέλες πιάννασι. Εξαρτάται ποιας ήταν να πέσει η μοίρα της. Και πιάνναν τις και παίρναν τις, έβαλαν τις μες στα φορτηγά και παίρναν τις έξω από το χωρκό. Ναι, εντάξει, κακοποιούσαν τις. Ναι, ευτυχώς που δεν πάθαμε εμείς έτσι, φύλαξε μας ο Θεός. Και ύστερα έβαλαν μας μες στα λεωφορεία, πάμε και πέρασαν 10 μέρες πόσες που είμαστε εγκλωβισμένοι και πήραν μαζί στους τρούλους. Που τους τρούλους κατεβάσαν μαζί στους τρούλους και είχε λεωφορεία δικά μας και μεταφέραν μας στη Λάρνακα. Ούτε ξέραμε με πού μας παίρναμε, πού μας εφέρνασε. Πήγαμε στη Λάρνακα σε ένα σχολείο. Δεν είχε τίποτε. Φύγαντες και τις καρέκλες και τα θρανία που μες στο σχολείο ήταν αίθουσα καινή και πέφτει ο κόσμος χαμή. Όποτε θα φανταστείς και που το αναμόχωστο και που σε έφτανε πήγαινε. Λέει μου η Λουκία αν και γίνεται. Έχει τόσες ημέρες είμαστε στην Τσάπλη τις άλλουτες να πάω να χτυπήσω μια πόρτα δάμε, λέει μου και μας ανοίξε. Πήγες σε μια γυναίκα. Χτύπησε της την πόρτα. Μάλλον πριν να της χτύπησε η πόρτα, ήβρε ένα ρολόι χαμή. Λέει μου, το ρολόι να τους χτυπήσω. Αν είναι δικό τους να το πιάω. Χτύπησε την πόρτα η Λουκία. Λέει της, έχασετε κανένα ρολόι. Όχι, λέει της η γυναίκα. Δικό σου παρά που πιάστο, λέει της η Λουκία και εμείς είχαμε και χάσαμε. Εγώ ούτε ρολόι, ούτε αραβόλα, ούτε τίποτε δεν πήρα μαζί μου. Λέει μου η Λουκία πιάστο, αφού έχεις ρολόι, πιάστο τούτο, λέει μου. Εγώ τώρα το ρολόι δηλαδή, έβαλα το. Ναι, λέει μου να χτυπήσω μια πόρτα, λέει μου, να πάω να κάνουμε μπάνιο, λέει μου. Χτύπησε μιας γυναίκας, έλειπε ο άντρας της γυναίκας, ήταν μόνη της η κοπέλα. Λέει της να έρθουμε να κάνουμε ένα μπάνιο, να έρθετε, λέει της. Πήγαμε να κάνουμε μπάνιο. Αυτή που μας έδωκαν και ρούχα η γυναίκα, διότι δεν είχαμε τίποτε μαζί μας. Ύστερα επιτρέψαν μας το Δημαρχείο στα δημοτικά λούτρα. Να παίρνουμε εκεί κάτω, μα ήταν πολλά μακριά, να παίρνεις παρπατητή εκεί κάτω και μες στη ζέστη. Και πιέναμε εκεί κάτω και κάναμε στα δημοτικά λούτρα μπάνιο. Και μείναμε μες στο σχολείο. Εμένα δεν ξέρω που τη δουλειά, δεν γυρεύκαν μας που τη δουλειά, δεν μας εβρίσκαν, αφού δεν ξέραν που πήγαμε, ήταν χαλασμός κόσμου που έξερε να πάει. Μάθασαν ότι μείναμε στο γυμνάσιο και στείλα μια συναδέλφισσα μου και έφερε μου το μισό μου. Δεν κρατούσαμε με γρόση πάνω μας. Τέλος πάντων, αγοράσαμε απαραίτητα να που χρειαζόμαστε. Και είπα σου, μες στο σχολείο που μείναμε, είχε εντάγμα στρατιώτες. Κάθε πρωί πηγαίναμε να μας βάλουν λίγο τσάι, 5-6 ελιές, καμιά φέτα με μαρμελάδα να φάμε. Και το μεσομέρι πάλι το ίδιο, να πάεις να σου βάλουν οι στρατιώτες να φάεις. Εν τω μεταξύ, ο γαμπρός μου, ο Νικολαίδης, με τον γαμπρό μου τον δάσκαλο, πιάνουν τα αυτοκίνητα και γυρίζαν να μας έβρουν. Εν τέλει ανακαλύψαν μας πως είμαστε στη Λάρνακα και πιάνουν μας και φέραν μας και μείναμε στο σπίτι του Νικολαίδη. Ενοικιάζαν όμως, δεν ήταν δικό του στο σπίτι. Ήταν 3 υπνοδωμάτια, 2 υπνοδωμάτια το σπίτι. Αλλά εντάξει, επειδή ήρθαν και η αδερφή μου η δασκάλα με τα μωρά της, με την πεθερά της, ξέρω εγώ, βάλαν και μες στο σαλόνι νεστρώσας είχαμε να πέφτουσιν. Ήταν φασαρία, ας πούμε. Η αδερφή μου και ο γαμπρός μου, άλλος πως μαθημένοι, είχαν και την κορούα τους τη μεγάλη, τα μωρό βρέφος και εκείνο. Ο παπάς έκαμε τον Εσπερινόν τις 14, της Παναγίας. Εφύγαν τα παιδιά του. Εκείνος είπε, εγώ εφευκώ να μείνω να κάνω τη λειτουργία του 15 Αυγούστου. Και εφύγαν με παπαθιά, έμεινα συντζηθκό τους. Τον παπά έκαναν του πολλά βασάνα του έκαναν. Εκρούζαν του τα γένια του με το τσιγάρο και εκρούζαν του και το δέρμα του μαζί.
Έδισαν του τα χέρια του και τα πόδια του και κολοσύρναν το με το αυτοκίνητο και έκαναν τον καημένο. Αρρώστησε ο παπάς, ήταν να πεθάνει και δεν πέθανε ας πούμε αμέσως, αλλά αρρώστησε και έκαμε κανένα μήνα ο παπάς και πέθανε. Πέθανε μες στο νοσοκομείο. Η θεία μου η Ουρανία είχε 9 παιδιά, 9 γιούες και μια κόρη. Δεν είχα σε μια αυτοκίνητο με τίποτε, έμειναν μέσα τα πλάσματα. Το θείο μου έβαλαν τον και έσκαφτεν και έκαναν λούκους και σύρναν τους σκοτωμένους μέσα. Και εκείνον και έναν άλλο χωριάνο μας, το Λοΐζο. Στο τέλος σκοτώσαν τους όμως και τους δεν βρεθήκαν ακόμα εκείνοι. Τη θεία μου πυροβολήσαν την και γεμώσαν της στο σώμα της ποτούν τα καντρέφτια. Και ήταν μια πληγή ολόκληρον το σώμα της. Και πιάνουν την και πήραν την στο νοσοκομείο και έκαμε ας πούμε έμεινε πιόνιστα, αλλά τα παιδιά της μια κόρη και πόσοι γιούες, ο ένας ο γιος ήταν στρατιώτης. Σκοτώθηκε το κοπέλου, ήβραμε τα οστά του και θάψαμε το. Η κόρη όμως και τα μωρά, είχα μωρό, τέλεια μικρό μωρό. Κόψαν μέσα τον εξάδερφο μου, το γιο της Ουρανίας, 15 χρονών, πήραν τον στην Τουρκία το κοπέλου και φέραν τον, ήρθε όμως ύστερα. Αλλά 15 χρονών ήταν mon κοπελούι. Τον άντρα μου είχαν τον άχτενε Τούρκοι, διότι ήταν της ΕΟΚΑ ο άντρας μου. Μα ήταν κοπελούι που ήταν η ΕΟΚΑ, δεν ήταν μεγάλος που ήταν. Και ξέραν, χορκανή του που τον σκοτώσασαι. Και τον γαμπρό μου και τον άντρα μου. Είναι αθαντίτες οι Τούρκοι που τους σκοτώσασαι. Πιάσαν τους που το σπίτι, πήραν τους έξω από το χορκό, σε μια τοποθεσία που ονομάζεται Ορνήθη, και σκοτώσαν τους. Τους εισφέραν πας στο μέτωπο. Του γαμπρού μου δάμε στις ώμους του και στο μέτωπο του, του άντρα μου πας στο μέτωπο του. Που πήγαμε στο ανθρωπολογικό, ήταν ο σκελετή τσάμι, ευτυχώς δεν έλειπα συνοστά, ήταν ολόκληρη σκελετή τους και τους κοιό. Και φαίνεται ας πούμε το σημάδι τσάμι που τους σκοτώσασαι. Ναι. Εντάξει, πιάνουν τους, επαουρίζαμε, δεν ήταν που περιμένεις. Πιάνουν τους αντράες μας, κλαίαμε και παουρίζαμε. Δεν ήταν να κάνουμε όμως. Δεν μπορεί να σταθείς μπρος του Τούρκου και πας. Τα χορκανοί τους που τους πιάσασαι και πήραν τους και σκοτώσαν τους. Και τον πεθερό μου. Και ο πεθερός μου ήταν. Πόσους έχουμε μπούτε. Είναι ο άντρας μου, είναι ο γαμπρός μου, είναι ο πεθερός μου, είναι ο εξάδερφος μου, είναι ο θείος μου. Πόσοι που την οικογένεια. Πολλοί. Λαλούν οι Τουρκοκύπροι είναι αδέρφια μας, αλλά οι Τουρκοκύπροι έκαναν πολλά παραπάνω από τους άλλους. Και μέσα στο χωρκό μας, το μωρό των 9 μήνων που το σκοτώσασαι, είναι Τουρκοκύπροι που το σκοτώσασαι. Και τους σουπουρίες ούλους είναι οι Τουρκοκύπροι που τους σκοτώσασαι και τους άλλους. Και τη φίλη μου και τα μωρά της. Είναι Τουρκοκύπροι που τους σκοτώσασαι. Δεν τέλος είναι αδέρφια μας. Τέλος είναι αδέρφια μας. Μπροστά μας πιάσαν τους και τραβήσαν τους και έφκαλαν τους έξω. Δεν είπαν μας τίποτε. Ναι. Μόνο να ας πούμε, η μάμα μου είπε της κοτσάκαρης, ήταν γριά η θεία του άντρα μου, φέρε κουρούκλες και ρούχα μαύρα να ντυθούν οι κορούες, να μην καταλαβαίνονται πως είναι κορούες. Και έντυσαν μας στα μαύρα, φορούσαμε όλοι και κουρούκουλαν έτσι και είπα γιατί φορείτε έτσι. Είπαν οι Τούρκοι. Και λέει τους η μάμα μου, πέθανε ο παπάς τους και φορούν τα μαύρα. Είπε η μάμα μου. Τούτον ήταν, δεν είπαν τίποτε άλλο. Και πιάνουν τους και φίασε. Πιάνε στο σχολείο ήταν ο πεθερός μου. Στο σχολείο της Αφάνιας. Ήταν ο πεθερός μου, πιάνουν τον πεθερό μου, δεν έφτασε να φύγει με εκείνο. Και πεθερά μου έκαμε εγκλωβισμένη. Βρεθήκαμε ύστερα στην Άση. Και πιάνε την ταυτότητα του άντρα μου και πιάνε και σύραν του την του πεθερού μου. Ο πεθερός μου δεν έχασε τα μου, λέει τους ρε σίλοι, λαλί τους σκοτώσετε τον λαλί τους. Είπαν του, είπαν τους ο πεθερός μου στους Τούρκους. Και ξέραν τους ότι ήταν χορκανοί τους. Ναι. Ως τώρα ξέρουν τους ποιοι εμπόνε. Ούτε ξέραμε να ήταν που γίνει η γάση. Πιάνουν τους που μπροστά μας και φίαση, πού ξέραμε εμείς να ήταν που γίνει η γάση. Αφού και τον πεθερό μου σκότωσαν τον ύστερα. Δεν μπορούσε να μας πει έστω και ο πεθερός μου κάτι. Άλλοι χορκάνοι αφαντίδες μας είπαν μετά.
Και ακόμα εμένα έρχονταν αφαντήτες και λαλούσαν μου ότι τους είδαν στο καράζ του Παυλίδης, ότι τους είδαν από εκεί και από εδώ, ενώ ήταν σκοτωμένοι. Και εγώ πήγαινα στη Λυκαβητών και στέλνα μηνύματα στον Ερυθρό Σταυρό. Το Σιντζιλιάν κατάβαρη. Και πήγαινα παρπατητή που το Υπουργείο να πάω στη Λυκαβητό. Και ύστερα που το μαθαίνα στη δουλειά, ότι πήγα στη Λυκαβητό να στείλω, στέλνα ένα αυτοκίνητο να έρθει να με φέρει. Και στη Λάη Δημήτρη, όποτε γίνηκε του συγκέντρωση τζάμε, παρπατητή που το Δημαρχείο να πάω στο Λάη Δημήτρη. Που τα λέω, να μου τον λαλούσει, τσίνος ο γιατρός. Ο Τσερινιώτης, τσίνος ο γιατρός, να μου τον ελαλούσασαι, που ήταν για τους αγνοωμένους. Γέννησα του Γεωργίου την κλινική, του γιατρού του Γεωργίου. Ήταν ιδιωτική το 1974. 13 του Νιόβρη το 1974 γέννησα το γιο μου. Απαναγιά μου. Όλη μέρα έκλαια, όλη νύχτα έκλαια. Δεν μπορούσα να φάω τίποτε. Εφώνασε και ο γιατρός στις νοσοκόμες και ήμουν μόνη μου την πρώτη ημέρα, μόνη μου μες στην κλινική, δεν είχε άλλο. Και λάλουσα μου, να ανοίξεις αιμορραγία και να βρούμε και αμέσως φτάνουμε. Τίποτε. Έφερνα μου τον δύσκολο, όπως μου τον έφερνα τον δύσκολο, έφερνα τον πίσω. Δεν μπορούσα να φάω, δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Ύστερα λαλό του γιατρού, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Κόρη μου και τόσες ημέρες, γιατί δεν μας το είπε να σου δώσουμε τίποτε να ηρεμήσει, δηλαδή. Έρχονταν οι συναδέλφισες μου, οι συγγενείς μου να με δώσει. Κλάματα, σιώπου. Και τον όνειρο, και άρχισα τον άντρα μου. Είδες το μωρό μας, έτσι κάθε φορά. Και μια νύχτα θύλαζα τον, που φύγαμε από την κλινική. Θύλαζα τον, δεν είχα γάλα, τίποτε. Και το γάλα που είχα δεν ήταν καλό. Ήταν δηλητήριο. Δηλαδή μου παιδιάτρος δηλητήριο που ποτίζει στο μωρό, να μην του ξαναδώκεις. Και που μιας εβδομάδας ενιούσαμε το ξέρω γάλα του μωρού. Και μια Κυριακή νύχτα που ήρθαμε από το κλινική, κάθομαι μες στο κρεβάτι και όπως κάθομαι μες στο κρεβάτι να το θυλάσω, στις αρχές θύλαζα τον υποτίθεται καμιά εβδομάδα και αναστέναξα. Έκανα έτσι. Και όπως έκανα εγώ, έκαμε το μωρό. Έτσι, αναστέναξε το μωρό. Πιστεύεις στο το πράγμα. Αναστέναξε και το μωρό. Μην της σου καρδιά πιο. Και είπε μου ο γιατρός, να φύγει λαλή μου τώρα να πάεις. Δεν ήθελε να μου δώσει το μωρό να το πάρω μαζί μου. Να μου τα φύγουν μέσα. Και έκλαια εγώ, λαλό του να πάω και να μην πάρω το μωρό μου. Θα πάει λαλή μου αύριο πρωί να έρθεις δάμε λαλή μου. Και πήγα τη Δευτέρα και πήρα τούτο. Και να τον έχουμε όλη μέρα στον ήλιο. Και έκλεψε να του διούμε φαΐ και να μην τον αφήνουμε να κλαίει, τόσο αδύνατον ήταν. Πολλά ταλαιπωρημένο. Αφού αντί να βάλω βάρος στην εγκυμοσύνη μου, έχανα βάρος. Και φώναζε ο γιατρός. Φώναζε. Δεν είναι το ότι είσαι μόνη σου μόνο, που έχεις παρενοχλήσεις πάρα πολλές. Πάρα πολλές παρενοχλήσεις. Να πάω στο γραφείο του συνάδελφου μου και να του πω, είπε μου μια ξαδέρφη μου έθελε ένα βιβλίο να του το ζητήσω το βιβλίο και να του πω έχεις το βιβλίο, μια περίπτωση μόνο να σου πω τώρα. Και να μου πει καλό έχω το. Και δώσ' μου το λαό του και να το πάρω της εξαδέρφης μου και να σου το φέρω πάλι πίσω. Και τραβά το σιρτάρι του δίθεν να μου δώσει το βιβλίο και βγάλει μου μια αφίσα τόση γυμνή κοπέλα. Δεν μου τη δείχνει λαλό του. Δεν την να χορτάσει λαλό του. Εμένα δεν μου τη δείχνει λαλό του. Αν μου κουβαλεί μες στο φάκελο πορνογραφικά περιοδικά και να μου τα φέρνει στο γραφείο μου, δεν μπορώ να τα κάνω εγώ τα πορνογραφικά. Αφού δεν έχω άντρα. Και άντρα να έχω, δεν μπορώ να τα κάνω τα πορνογραφικά. Και να μου λέει, εφοήθηκες στον εαυτό σου και δεν άνοιξες να δεις να μπω μέσα, λάλη μου. Λάω του είναι τον εαυτό μου που εφοήθηκα. Εν τες βρωμιές που έβαλες μέσα και φέρες μου, δεν ήθελα να τις ζω, λαλό του. Ναι. Μα και τούτα μόνο. Περιμέναμε τους ως την τελευταία στιγμή που ήταν να οσάψουμε μας πιάνε και είπαν μας πως σκοτωμένοι.
Εδάψαμε τους 2 του Δεκέμβρη το 17. Μια εβδομάδα πριν το μάθαμε ότι ήταν σκοτωμένη. Πήγα στην Παναγία του Τράχωνα να προσκυνήσω και χτύπησε το τηλέφωνο μου. Και ήταν μια κοπέλα. Και λέει μου, κυρία Ειρήνη, ναι. Λέει μου, ξέρεις να σου πω κάτι, και ξέρω εγώ τι είναι, λαλό της. Λέει μου, ευρεθήκαν τα οστά του άντρα σου. Ας δεν άλλη υποθυμίσουμε στην εκκλησία, έκατσα πας στο σκάμνο, δεν μπορούσα ούτε να μιλήσω ούτε τίποτε. Τέλος πάντων. Και εκείνες οι μέρες έκαμε εγχείρηση ο γιος μου, χολή. Την άλλη πήγα, εκείνη την ημέρα. Ήταν να κάνει εγχείρηση χολή ο γιος μου. Και πήγα στην κλινική στο Απολλώνιο που ήταν να κάνει. Και κάθετουν η νύφη μου και στο έξω από το χειρουργείο. Και λαλό της έπιε καλά εγχείρησετε, τέλειωσε λαλί μου. Πια τα κλάματα έκλειε. Λαλί μου τα κλαίει λαλί μου. Αφού η εγχείρηση έπιε πολλά καλά. Είναι για την εγχείρηση λαλό της τούτον και τούτον λαλό της. Συνειδητοποιήσαμε τώρα εμπρέτηκαν τα οστά Παναγία μου λαλί μου. Λαλό να τούτο που είναι τώρα εγχειρισμένο λαλί μου. Έπιεντα και κάτω, δεν το λαλούν τίποτε. Άμα και πέρυσαν 3-4 ημέρες που την εγχείρηση, λαλί μου είναι η νύφη μου, πέτου το λαλί μου. Πια με κουβέντα, είναι κάθε μομента που μου είπε. Λαλό του γέ μου, λαλό του. Έτσι και έτσι λαλό του. Δεν βρεθήκαν τα ώστα. Έτσι έμεινε και άμε, και δεν ξέρετε που ήταν να μου πει. Εντάξει μαμά, κάνω τις διαδικασίες. Όλα τα χρόνια περίμενα τα. Όλα τα χρόνια. Ελάλου, άι φανούδε μου και φανερός τους, άι φανούδε μου και φανερός τους. Τώρα έτσι μου και στην εκκλησιά και λαλώ, παρακάλεσε και αν τους εφανερώσες μας τους μες στην καλσούα. Καλό τους περίμενα, όλα τα χρόνια περίμενα, πως ήταν να έρθουσει. Και λαλείς μου να παντρευτώ, αφού δεν δέχεται το μωρό μου να παντρευτώ. Εν τω μεταξύ αρώταν με, άμα πού είναι ο παπάς μου. Λείπει. Πού λείπει μαμά? Στην Ελλάδα. Καλά μαμά. Λείπει στην Ελλάδα. Ένα γράμμα γιατί δεν μας στέλνει η απάντησή του. Άντε απάντα του τώρα τον του μωρού να μόνο να του πεις γιατί δεν μας στέλνει γράμμα ο παπάς του. Ήρθε, άμα ο Κώστας είπε μας τον παπά μου και τον παπά του Γιώργου σκοτώσαν τον οι Τούρκοι. Κάτσε και αμέλα λό του. Είπα του. Έτσι και έτσι λό του. Ο παπάς σου ήταν ένας ήρωας λό του. Είπα του κάμπους. Τέλος πάντων. Έχει 50 χρόνια τώρα που είμαστε πρόσφυγες. Η ζωή μας σταμάτησε από το 1974. Πρώτα είμαστε χαρούμενες, ευτυχισμένες, 7 κόρες, 6 βασικά, γιατί η αδερφή μας η μεγάλη παντρευτή γλυόρα και έφυγε εντζινή. Ξέρεις, να πάμε θάλασσα μαζί, να βάλει ο γείτονας λεωφορείο να πάμε το Σάββατο τη νύχτα να σταθούμε μες στο δωμάτιο, να χορεύουμε, τεούλες, να τραγουδούμε. Τη νύχτα τα παραθύρκα μας ανοιχτά, δεν και κλείαμε τα παραθύρκα μας για τίποτε. Όλοι είχαν το έπαινος μας μες στο χορκό, ότι είμαστε αγαπημένες, δεν μαλώναμε, δεν φωνάζαμε. Όπου ήταν να πάει μια να πάνε ούλες, ας πούμε είχα ένα γάμο εγώ. Και το φουστάνι μου το επίσημο εφόρησα το την περασμένη. Να πιάω φόρεμα από τις αδερφές μου να φορήσω. Δεν και μαλώναμε. Μεταξύ μας αλλάσαμε τα φουστάνια μας, τα ρούχα μας, ξέρω εγώ. Είχαμε κάτι ξαδέρφες και λένε οι ξαδέρφοι μας μια. Να μεγαλώσετε και να μαλώνετε και να σκοτώνεστε. Μπορεί να πιάνει τα πράγματα η μια της άλλη. Ποτέ μας δεν μαλώσαμε με για τα πράγματα μας, με για τίποτε. Και είναι και αδερφέδες και πάντα ήταν τσακωμένες και μαλωμένες. Ύστερα ήρθε τούτον το κακό, εντάξει, έγιναν ουλά άνω κάτω πλέον. Ευτυχώς που είχαμε τη μάμα μας όμως και συμπαραστάθηκε μας πάρα πολλά, διότι ξέρεις, ούτε τα μωρά μας δεν ήταν να μπορούμε να τα σάσουμε. Τσίνιο να μας τα σάσει τα μωρά μας, εφεύκαμε να αφήναμε τις τα άρρωστα, ήταν καλά, ήταν αφήναμε τις τα. Να πιάσεις έναν τηλέφωνο να ρωτήσεις να που γίνεται, αν είναι καλό το μωρό. Τον τόπο μας δεν πρέπει να τον εξηχάσουμε. Πρέπει να δούμε τι να αποτραβήσαν οι άλλοι και πρέπει να τα μαθαίνουμε τούτα αποτραβήσαν και οι άλλοι να μου μας έκαναν οι βρωμόσκελοι οι Τούρκοι, διότι έκαναν μας πάρα πολλά πράγματα που μας έκαναν. 16 χρονών κορούες εβιάζαντες, 14 χρονών κορούες εβιάζαντες. Η μάνα της η ίδια μου το είπε της κορούας, μιας κορούας, όχι χωριάνης, μας άλλη. Επιάμε και εμένα, επιάνε και η κόρη μου, 14 χρονών μωρό.
ήταν. Και χώναν την ύστερα, να μην την βρουν οι Τούρκοι και γυρεύκαν, την έπαιρναν και γυρεύκαν. Η κορούα πήγε στην Ελλάδα να σπουδάσει. Εγνωρίστηκε με έναν παιδί, γιατρός κοινός σπουδάζει, εν τούτη θεολόγος. Λάλη της επιτρέπεις μου να κάτσω μαζί σου, λάλη της, το που καθούνταν το μεσημέρι να φας. Λάλη του κάτσε, λάλη του. Σιγά σιγά αναπτύχθηκε μια φιλία μεταξύ τους. Ύστερα είπε της, αρέσκεις μου, λάλη της, ξέρω εγώ. Λάλη του, να σου πω και κάτι όμως, λάλη του. Διάσαμε οι Τούρκοι, λάλη του, που ήμουν 14 χρονών. Ψυχράχθηκε ο άνθρωπος, ας πούμε. Όμως επίεν και ρώτησε το πνευματικό του. Λάλη του, αν ήταν η αρφή σου να μπορούταν να κάνει, λάλη του. Το καλό είναι, λάλη του, είπε σου το, λάλη του. Εντύμια η κορούα, λάλη του. Παντρεύτηκε. Παντρεύτηκε και έκαναν και 4 κοπελούτια. Στην Ελλάδα. Είπε μου το ίδια η μάμα της. Αλλά και εμάς χορκάνες μας, 16 χρονών, 14 χρονών, πιάνοντες οι Τούρκοι. Βιάσαντες. Καλό. Τι εμπειρία είναι. Τι εμπειρία. Να σε πιάνει το μωρό το αθώο. Καλό. Θέλω να πω και οι νέοι μας, έγινε και πιο η ζωή στην Κύπρο πολλά αστάτη η ζωή. Καλά να κρατούμε και μια πισινή, ας πούμε. Ας στραφούμε και να κονεί στην εκκλησία. Να έχουμε και να πνευματικότητα πάνω μας. Να μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Εντάξει, εν και λαλό σου, ναι, να βγουν έξω. Αλλά να έχουν τον νου τους όμως. Να βγαίνουν έξω, αλλά να έχουν τον νου τους. Βέβαια, τούτο στέκει και από τους γονιούς. Είναι μόνο από τα μωρά. Άμα οι γονείς καθοδηγούν τα παιδιά τους που μωρά, ξέρουν πώς θα συμπεριφερθούν και να μεγαλώσουν. Ούτε θέλω να τους ζω μπρος μου. Δεν θέλω να τους ζω τους Τούρκους. Και Τουρκοκύπροι νομίζεις είναι καλύτεροι. Σίλοι και εκείνοι είναι. Λίγοι είναι καλοί. Όπως ήταν η ΟΚΑΒΙΤΑ εμάς, είναι και TMT εκείνους. Είναι καλύτεροι εκείνοι. Ψέματα ούλα. Τουλάχιστον εγώ που ξέρω που το χορκό μου, κανένας δεν τους κακοποιία. Με τον καλύτερο τρόπο τους εφέρνούμαστε. Ναι. Ξέρω που πρώτο χέρι θέμα. Τούτη η Τούρκισσα που σου λαλώ, γέννησε. Δεν είχε κανένα. Πήγαινε η μάμα μου και πιάνε της τα ρούχα της, έπλυνε της τα, εσυβέρωσε της τα και πήγαινε και παίρνε της τα. Έκαμνε της τα. Και θεωρούσαν την στην γειτονιά, μα πού πάει σκιά. Ήταν που κράτης, πουλώ ρούχα έλαλεν τους. Και πήγαινε και παίρναν τις Τούρκισσας. Και λεφτά έδιαν της όποτε ήταν να χρειαστεί και ούλα. Κανένας δεν τους κακοποιούσε. Τσίνοι ήθελαν να μας πιούν το γέμα μας. Όχι. Αφού φανατίζουν τους. Που τον καιρό που μωρά. Τούρκος γιοφύριν και αγενή που πάνω του μη ρέξεις. Και να μου πεις εν Τούρκος. Εσύ έλεος ο Τούρκος. Όχι μάνα μου. Ο Τούρκος πας στη βρωμιά είναι ο νους του και πας στην ατιδημία. Τίποτε άλλο. Δεν τους θέλω να τους ζω τους Τούρκους. Ούτε θέλω να τους ζω. Τόσα μας εκάμασαι. Θέλω να μας συγχωρήσει και μας και εκείνους. Εμείς δεν φταίξαμε σε τίποτε. Εντάξει. Πρώτα πρέπει να στεκούμαστε κοντά στο Θεό. Να έχουμε πίστη. Άμα έχουμε πίστη, όλα γίνονται. Βέβαια το βάσανο είναι βάσανο. Τα προβλήματα είναι προβλήματα. Αλλά άμα έχεις και μια πίστη μέσα σου, κάπου καλμάρουν τα προβλήματα τα άλλα. Εμείς περάσαμε, εγώ τουλάχιστον, από δική μου εμπειρία, πέρασα πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Αφάνταστα πράγματα πέρασα. Εγώ έχασα την πίστη μου. Στην αρχή έχασα την πίστη μου. Ήμουν πολλά θρησκευόμενη. Πολλά. Λάλλον, να παρακαλέσω τον Θεό να μου κάνει το πράγμα και θα μου το κάνει. Τόση πίστη είχα μέσα μου. Ύστερα έχασα την πίστη μου. Επήγαινα στο πνευματικό, έχασα την πίστη μου πάτε. Όχι κόρη, όχι κόρη. Κάθε εβδομάδα να πάω εξομολόγηση. Κάθε εβδομάδα, πατέρ Μιχάλης. Εκείνος μου συμπαραστάθηκε αφάνταστα. Ναι, και στάθηκα στα πόδια μου. Θέλω να σου πω, να είναι κοντά στην οικογένεια. Πρώτα η οικογένεια να είναι ενωμένη. Να μην έχει ο ένας να τραβά από εκεί, ο άλλος να τραβά από εδώ. Να είναι μια οικογένεια ενωμένη, να αγαπιούνται μεταξύ τους και όλα βολεύκονται. Δόξα σου ο Θεός. Εγώ έτσι
πάντως ήβρα την πίστη μου τώρα και έχω βαθιά πίστη μέσα μου και πιστεύω, ας πούμε, ότι ο Θεός συμπαραστέκεται μου, η Παναγία προπάντων συμπαραστέκεται μου παραπάνω. 2 φορές την ημέρα θα πάω μπροστά στην Παναγία. Περάσαμε δύσκολους καιρούς όμως πάρα πολύ και περνούμε ακόμα. Αλλά εντάξει, δόξα σου ο Θεός. Τώρα να σου πω έτσι, φαίνεστε μου διαφορετικά, που είσαι και πιο νέα, διαφορετικά τα πράγματα. Μες στο χόρτσα με του Δημαρχείου και να σου πει άλλα πράγματα παραμονή πρωτοχρονιάς. Γύρισα έτσι και το καθημερινά πας στη ράση και έκανα τον και να ξέρω που ήταν να πάει. Ναι. Είχα το συνήθειο Σάββατο να καπνίζω. Μόνο Σάββατο τώρα, είναι κάθε μέρα που καπνίζω πρωί. Και μια εικόνα της Παναγίας τόση, ο Γιώργος εγόρασε μας που μια με τη μάνα του και κορνίζαρε μας στη σέμα το κοπέλου. Έχω την πρώτη, έχω έτσι στάντα στον τοίχο και έχω την πρώτη. Και πήγα και ήταν έτσι απόγευμα και κάπνισα. Και όπως κάπνισα, μια φλόγα έφυγε από πάνω, που κάτω και πήγαινε πάνω και σκέπασε την Παναγία. Και ώσπου και διαλύθηκε από πάνω. Α, Παναγία μου, ήταν ποντούν το πράγμα, είπα του πνευματικού μου. Και λαλό του, πάτερ, λαλό του, τούτον και τούτον είδα, λαλό του, δεν μου συμβαίνει, λαλό του. Άισε να δούμε να μόνο εξελιχθεί, είπε μου. Έφυγε ο αδερφότεχνος μου, ο Στέλιος που έγινε επιφάνειος και νοηγουμένος του Μαχαιρά τώρα, και πήγε πάνω στον Μαχαιρά. Στήχησε μου αφάνταστα, εγώ δεν τρέπομαι να το πω, μου στήχησε αφάνταστα που ήρθε πάνω στον Μαχαιρά, διότι εγώ ήθελα τον να είναι κοντά μας, να μας βοηθά, ας πούμε, ο Θεός να του χαρίσει χρόνια, να κάνει έργο, να επιτελέσει έργο και να λαλούν ένας πολλά καλός ηγούμενος, όπως λαλούν και τώρα ότι είναι πάρα πολλά καλός ηγούμενος και έχουν όλοι τον επένον του. Μακάρι ο Θεός να του δει πνευματικότητα, να αντεπεξέρχεται στο έργο του.